Χαμηλά, Σαμαράς δεν μπορεί να φτάσει. Πέναλτι. Ναι! Ο Βέρα ακαριέα έδειξε τη βούλα στα 11 μέτρα. Η Ελλάδα είναι άμαθη να εκτελεί πέναλτι. Και δεν είναι και πέναλτι, ο Σαμαράς πέφτει μόνος του. Μπερδεύει το πόδι του επάνω στον αθώο Σιό. Τώρα είναι ένα μεγάλο χτύπημα και το παίρνει ο Γιώργος Σαμαράς. Ο Μπουμπακάρ Μπαρί προσπαθεί να τον αποσυντονίσει. Ένα χτύπημα για golden goal. Ο Μπαρί παίζει παιχνίδια ψυχολογίας με τον εκτελεστή του πέναλτι. Ο Σαμαράς νομίζω ότι δεν τον βλέπει καν. Μία φάση, μία στιγμή, μία πρόκριση. Σαμαράς, goal! Απίστευτο πάλι! Πάλι το κάναμε! 2-1! Και ταξίζαμε 100% και ας μην ήταν πέναλτι. Ψυχρό, παγερό χτύπημα. Σαν να είναι Ολλανδός, σαν να είναι Σκοτσέζος, σαν να μην καταλαβαίνει, σαν να μην έχει επαφή με το περιβάλλον. Ο Γιώργος Σαμαράς, που πιθανόν να μην έχει και επαφή με το περιβάλλον, γι' αυτό χτύπησε αυτό το πέναλτι. Πάντα έρχεται η μία εκείνη τη στιγμή. Το ένα το γκολ του σε 77 συμμετοχές. Το πιο μεγάλο χτύπημα που πήρε Έλληνας ποδοσφαιριστής, γιατί ποτέ πριν η Ελλάδα δεν έχει περάσει από όμιλο σε νοκάουτ φάση παγκοσμίου κυπέλλου.